Γεια σας, ονομάζομαι Φάνης Μάνης, είμαι φυσικός. Τις βασικές μου σπουδές τις έκανα στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και εργάζομαι τα τελευταία 25 χρόνια ως εκπαιδευτικός στην ιδιωτική εκπαίδευση. Είμαι πρόεδρος του Συλλόγου Ερασιτεχνών Αστρονόμων Θεότητας και γραμματέας της Ένωσης Ελλήνων Φυσικών Παραρτήματος Ανατολικής Στερεάς. Οι συνεντεύξεις που θα δείτε αποτελούν μέρος του προγράμματος Greek Teachers Program 2016, το οποίο έλαβε μέρος στο CERN της Ελβετίας, στη Γενέβη, όπου μια ομάδα 30 Ελλήνων εκπαιδευτικών επιμορφώθηκαν για το τι ακριβώς είναι το CERN, πώς ακριβώς μπορεί κάποιος να πάει και να εκμεταλλευτεί το πτυχίο του φυσικού ή οποιοδήποτε άλλο πτυχίο υπάρχει στον τομέα των θετικών επιστημών στην Ελλάδα. Οι πληροφορίες που δίνονται από τους καθηγητές και τους διδάκτορες του ερευνητικού αυτού κέντρου, του μοναδικού στον κόσμο, θα αποτελέσουν για τους μαθητές πηγή προβληματισμού και έμπνευσης. Σας προσκαλώ να τις παρακολουθήσετε με πολύ προσοχή και να επιλέξετε το κομμάτι της γνώσης της επιστήμης της φυσικής, στο οποίο οι Έλληνες δραστηριοποιούνται με πολύ μεγάλη επιτυχία τα τελευταία χρόνια σε πάρα πολλούς τομείς της έρευνας. Σας ευχαριστώ. Καλημέρα σας. Είμαστε με τον κύριο Αντώνη Παπανέστη, συμφοιτητή μου. Τιμή που έχουμε στο CERN, βρισκόμαστε στο AMS, μαζί με τους συναδέλφους φυσικούς από την Ένωση Ελλήνων Φυσικών. Να ρωτήσουμε τον Αντώνη λοιπόν τι έχει να μας πει για τους νέους μαθητές στην Ελλάδα, να μας πει πώς ακριβώς βρέθηκε ο ίδιος εδώ και να μας πει πώς σκέφτεται το μέλλον. Εγώ βρέθηκα εδώ με το συνηθισμένο τρόπο που βρίσκεται κανείς. Δεν ξέρω, τελείωσα το σχολείο, ήμουν καλός μαθητής, πήγα στο Πανεπιστήμιο, σπούδασα στα Γιάννενα και στη συνέχεια ήθελα να κάνω κάτι παραπάνω. Ήθελα να κάνω ένα διδακτορικό. Μου άρεσε πολύ η αστρονομία και η φυσική υψηλών σωματιδίων, ψηλών ενεργειών, γιατί το ένα είχε να κάνει με το πολύ μεγάλο, το άλλο είχε να κάνει με το πάρα πολύ μικρό. Και τελικά κατέληξα να κάνω το διδακτορικό μου στο Λονδίνο, στο UCL, στην ανάπτυξη ανιχνευτών. Και τελικά, μετά από μία-δύο ενδιάμεσες δουλειές, κατάφερα να πιάσω δουλειά στην Αγγλία, στο RAL, όπου υπάρχει ένα τμήμα που ασχολείται με το CERN και έτσι κατέληξα εδώ, γιατί δουλεύω για τη λειτουργία του προγράμματος LHCb. Δουλεύω για τους ανιχνευτές Τσέρενκοφ. Τώρα, τι μπορώ να πω στους μαθητές είναι ότι αν τους αρέσει η φυσική, θα πρέπει να κυνηγήσουν λίγο τα όνειρά τους. Ο κάθε άνθρωπος που του αρέσει η φυσική και ασχολείται με τη φυσική, δεν σημαίνει ότι απαραίτητα θα καταλήξει να είναι φυσικός ή ότι απαραίτητα θα καταλήξει να κάνει έρευνα. Ωστόσο, το να σπουδάσει κανείς φυσική είναι πολύ σημαντικό, όπως και πολλές άλλες επιστήμες, και αυτό αναγνωρίζεται ιδιαίτερα στο εξωτερικό. Υπήρχε μια εποχή που στην Ελλάδα, πριν από 30 χρόνια, όταν εγώ ήμουν εκεί, δεν αναγνωριζόταν. Ελπίζω ότι έχουν αλλάξει τα πράγματα, γιατί φυσικά ένας άνθρωπος, ένας φυσικός, ένας επιστήμονας, ξέρει να λύνει προβλήματα. Και αυτό ξέρει να το κάνει στο σχολείο, ξέρει να το κάνει στο πανεπιστήμιο, αλλά ξέρει να το κάνει και σε μια εταιρεία. Το μέλλον της ανθρωπότητας γενικότερα θα έλεγα ότι φυσικά βασίζεται στην επιστήμη. Η επιστήμη είναι κάτι που μπορεί να μας δώσει απαντήσεις σε οτιδήποτε μπορούμε να βάλουμε νούμερα. Για την ώρα δεν νομίζω ότι την έχουμε χρησιμοποιήσει αρκετά. Την έχουμε χρησιμοποιήσει αρκετά για να καταφέρουμε να κάνουμε την ανάπτυξη της τεχνολογίας, αλλά θα πρέπει να αρχίσουμε να χρησιμοποιούμε περισσότερο την επιστήμη και σε λίγο καθημερινότερη βάση. Έτσι, όταν θέλουμε να αποφασίσουμε ποια είναι η καλύτερη πολιτική που πρέπει να κάνουμε κάπου. Οι επιστήμονες είναι εκεί, μπορούν να μας δώσουν τις απαντήσεις. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να τους ακούμε σε γενικές γραμμές. Αλλά ταυτόχρονα πρέπει να δώσουμε την ιδέα στους μαθητές ότι η επιστήμη δεν είναι απόκτηση γνώσης, είναι τρόπος απόκτησης γνώσης. Πρόταση για τα Ελληνόπουλα. Πόσοι Έλληνες εργάζονται στο CERN? Στο CERN έχουμε συνήθως ανά πάσα στιγμή περίπου 150 Έλληνες. Και από την Ελλάδα και από το εξωτερικό, όπως είμαι εγώ. Αν μπουν στο πανεπιστήμιο, μπορούν να έρθουν στο CERN σαν μαθητές, καλοκαιρινοί μαθητές, σπουδαστές, για 1-2 μήνες. Είναι μια πολύ ευχάριστη εμπειρία. Αργότερα, όταν τελειώνουν το πανεπιστήμιο, μπορούν να έρθουν σαν technical students
είναι κάτι που αξίζει πραγματικά τον κόσμο. Μάλιστα. Και απευθύνεται σε άτομα μόνο από τον κλάδο της φυσικής, π.χ. σε μηχανολόγους, σε πολυτεχνείους, άλλες ειδικότητες. Καταρχήν, ένας φυσικός κάνει λίγο πολύ απ' όλα. Κακός ίσως από μία άποψη, αλλά πάντα μας βάζουν και κάνουμε απ' όλα. Κάνουμε πληροφορική, κάνουμε πράγματα που έχουν σχέση με τους μηχανικούς, κάνουμε πράγματα που έκαναν ηλεκτρολόγοι, μηχανικοί ίσως. Αλλά φυσικά υπάρχουν ανάγκες και για όλες τις υπόλοιπες ειδικότητες. Απλά είναι κάπως πιο εξειδικευμένες, θα έλεγα. Ωστόσο, υπάρχουν προγράμματα στα οποία μπορεί να έρθει κάποιος και να κάνει μία εκπαίδευση εδώ. Δηλαδή, ένας μηχανολόγος να έρθει και να δουλέψει με τους μηχανολόγους του ΣΕΡΝ για 3 ή 4 μήνες, έτσι ώστε να αποκτήσει μια εμπειρία, να δει πώς ακριβώς λειτουργούν κάποια πράγματα. Και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό για το βιογραφικό κάποιου. Με αμοιβή ή χωρίς αμοιβή? Με αμοιβή σε γενικές γραμμές. Όχι πολύ μεγάλη, αλλά αρκετά για να επιβιώσει κανείς στα οικονομικά δεδομένα της περιοχής. Τα οποία είναι, όπως έχετε δει, αρκετά δύσκολα. Ωραία. Ευχαριστούμε, κύριε Παπανέσδε. Εγώ δουλεύω για ένα από τα πειράματα του ΣΕΡΝ από την αρχή. Από το 1993 που ξεκίνησα το διδακτορικό μου, δουλεύω για ένα ή κάποιο άλλο πείραμα που έχει σχέση με το ΣΕΡΝ. Από το 2000 έχω τη θέση που έχω τώρα για το πείραμα LHCb και είμαι στο CERN όλο τον καιρό, 100% από το 2010. 6 χρόνια. Ευχαριστούμε. Τώρα καταγράφουμε. Καλησπερίζουμε λοιπόν τον κύριο καθηγητή. Κύριε καθηγητά, είστε? Έλληνας, φυσικός, πειραματικός φυσικός. Είμαι στο CERN από το 86, δηλαδή 30 χρόνια. Η εξειδίκευσή σας? Και είμαι φυσικός υψηλών ενεργειών βασικά, πειραματικός όμως φυσικός και τώρα τα τελευταία 5 με 10 χρόνια ασχολούμαι περισσότερο με επιταχυντές παρά με ανιχνευτές. Κατά το παρελθόν βεβαίως έκανα άλλα πράγματα, μπορείτε να με ρωτήσετε. Το πρώτο πτυχίο? Πρώτο πτυχίο φυσική στο Imperial, δεύτερο πτυχίο φυσική. Όχι στην Ελλάδα, δηλαδή. Κανένα. Στο Imperial έφυγε κατευθείαν δίπλα, γιατί σε 3 χρόνια καθάρισα αυτό το πτυχίο. Μετά ξεκίνησα καπάκι διδακτορικό, τελείωσα διδακτορικό και μετά ήρθα στο ΣΕΡ. Τι μπορείτε να μας πείτε για τα Ελληνόπουλα που θέλουν να ασχοληθούν με θετικές επιστήμες? Λοιπόν, θα το συζητήσουμε αυτό. Εντάξει, καταρχάς όπως λέω σε όλους, πρέπει να κάνει ο κόσμος, ιδίως τα νέα παιδιά, πρέπει να σκεφτούν να κάνει κάτι που τους αρέσει. Άμα δεν κάνουν κάτι που τους αρέσει, έχουν χάσει το μήνυμα. Δεν είναι. Οπότε να ακούσουν με τους γονείς τους, αλλά να έχουν και αυτό υπόψη τους. Δηλαδή, εντάξει, δεν μπορεί όλοι να γίνονται γιατροί και τα λοιπά, επειδή οι γονείς θεωρούν ότι είναι καλοί. Εγώ προσωπικά, ας πούμε, είχα έφεση όταν ήμουν μικρός, ήμουν πολύ περίεργος για το πώς βλέπουν τα πράγματα. Ξέρω εγώ, έβαζα το χέρι μου στην πρίζα, όχι δεν το έβαζα, τέλος πάντων. Αλλά ήμουν κάπως περίεργος και άρα είχα κάποια έφεση στη φυσική και αποφάσισα να ασχοληθώ με τη φυσική. Τώρα, κάνοντας φυσική ως πρώτο πτυχίο, θα έλεγα ότι σου ανοίγει πιο πολύ τις ορίζοντες παρά σου κλείνει, διότι αυτό που μαθαίνεις είναι βασικά πώς δουλεύει η φύση λιγάκι, αλλά περισσότερο την επιστημονική μέθοδο, πώς δουλεύουν οι επιστήμονες, και αυτό σε βοηθάει γενικά στη ζωή σου. Πολλοί από τους συναδέλφους, και μετά μπορεί να κάνεις διδακτορικό στη φυσική. Κάνοντας διδακτορικό στη φυσική υψηλών ενεργειών, πάλι δεν σου κρίνει τις ορίζοντες. Παραδείγματος χάρη, πολλοί από τους συναδέλφους μου, οι οποίοι τελειώσαν το διδακτορικό τους στη φυσική υψηλών ενεργειών, πήγαν και δουλέψαν σε τράπεζες. Γιατί, διότι αυτό που μαθαίνεις κάνοντας διδακτορικό είναι το πώς να αντιμετωπίζεις ένα πρόβλημα αριθμών. Καταλαβαίνεις πώς να δουλεύεις με αριθμούς βασικά. Και ο λόγος που σου δίνει διδακτορικό και το διδακτορικό που σου δίνει διδακτορικό φυσικής είναι doctor philosophy, διδακτορικό φιλοσοφίας. Βασικά λοιπόν είναι μια στάμπα που σου λέει ότι έχεις μάθει να σκέφτεσαι με έναν ορισμένο τρόπο. Ποιο τρόπο αυτό με την επιστημονική μέθοδο κτλ. Αυτό λοιπόν το γεγονός ότι έμαθες να σκέφτεσαι με έναν συγκεκριμένο τρόπο μπορεί να το χρησιμοποιήσεις σε διάφορα επαγγέλματα αργότερα, ξεκινώντας από τράπεζες, καταλήγοντας οπουδήποτε. Άρα δεν είναι ότι σου κλείνει τον ορίζοντα η φυσική, αντίθετο θα έλεγα. Και μερικοί από εμάς αποφασίσαμε, που τελειώσει το διδακτορικό τους, να παραμείνουν σε αυτό το τομέα. Δεν μπορούσαμε να κάνουν κάτι άλλο. Εμένα, εντάξει,
ένα από τα πράγματα που μου έκανε μεγάλη εντύπωση στο πανεπιστήμιο και αργότερα είναι ότι ήμουν περίεργος να δω πώς δουλεύει η φύση και μαθαίνοντας περισσότερο για τη φύση καταλάβαινα ότι αυτό που μου έκανε μεγάλη εντύπωση είναι ότι οι απαντήσεις στις ερωτήσεις που είχα ήταν πιο απλές. Οι απαντήσεις ήταν πιο απλές από ό,τι εγώ περίμενα. Δηλαδή, μπορεί να καταλάβεις τη φύση με ένα εύσχυμο και εύκολο τρόπο. Αυτό μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Δηλαδή, δεν ήταν, εγώ περίμενα, όταν δεν ξέρεις κάτι για ένα θέμα, νομίζω ότι είναι φοβερά περίπλοκο. Τελικά δεν είναι έτσι. Η αλήθεια συνήθως είναι αρκετά σχετικά απλή. Αυτό δεν μου κάνει μεγάλη εντύπωση. Δεν γεννιόντουσαν όμως περισσότερες ερωτήσεις. Και γίνονται περισσότερες ερωτήσεις. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, καταλαβαίνεις. Αυτό ήταν από τα πράγματα που μου έκανε εντύπωση, μεγαλώνοντας από παιδεία, ας πούμε, και καθώς έγινα έφηβος, ήμουν μεγαλύτερος. Καταλάβαινα ότι οι απαντήσεις στις ερωτήσεις που είχα ήταν πιο απλές από ό,τι περίμενα τότε. Εγώ γι' αυτό έκανα τη φυσική. Βεβαίως, επίσης εγώ ήμουν ίσως αρκετά τυχερός να έχω ασχοληθεί με διάφορα πράγματα. Το πεδίο έρευνάς μου ήταν φοβερά ευρύ. Δεν έχω δηλαδή προλάβει να βαρεθώ ακόμα να κάνω. Δεν έχω κάνει ποτέ το ίδιο πράγμα για πάνω από 2 χρόνια. Όταν ξεκίνησα, κάναμε computing. Γιατί τότε ήταν αυτό της μόδας, επειδή ήταν πράγμα καινούργιο σχετικά. Έπρεπε να γίνει δεξιότητα. Σε εκείνη τη φάση αρχίσαμε και φτιάχναμε τους δικούς μας υπολογιστές. Διότι η IBM μας πουλούσε τους υπολογιστές, τα mainframes, ως 1 εκατομμύριο τον ένα. Εμείς θέλαμε 30 τέτοιους να κάνουμε τη δουλειά μας, δεν είχαμε 30 εκατομμύρια και φτιάξαμε το δικό μας υπολογιστή, ο οποίος έκανε 20.000 φράγκα αντί για 1 εκατομμύριο και έκανε ακριβώς την ίδια δουλειά με τον υπολογιστή της IBM. Άρα αναγκαστήκαμε να φτιάξουμε το δικό μας Συμβατούς. Εννοείται συμβατούς. Συγγνώμη. Συμβατούς. Ναι, απολύτως συμβατούς, bit by bit. Δηλαδή έφτιαξε ένα πρόγραμμα και όλα τα bits ήταν identical, δεν ήταν περίπου ίδιοι, ήταν ακριβώς ίδιο το πρόγραμμα. Ποια εποχή μιλάτε? Αυτό ήταν το 80... Την εποχή του 386. 86 ήταν 3090, το 390 ήταν το mainframe. Τους σημερινούς φοιτητές του φυσικού, όπως ο Φέδωνος ο Ανδρεαδάκης που έχουμε εδώ πέρα, που είναι ο πρώτος των πρώτων, πού πάμε? Προτείνουμε υψηλές ενέργειες και CERN. Θα σας πω. Οπότε λοιπόν έκανα computing, έκανα ηλεκτρονικά, γιατί έπρεπε να σχεδιάξουμε ηλεκτρονικά να δουλέψουν αυτοί οι υπολογιστές, ας πούμε. Έκανα ανιχνευτές. Ασχολήθηκα μετά με τη μηχανή, στο οποίο σημαίνει επιταχυντές. Έκανα ανάλυση Higgs, ας πούμε, πριν από καιρό. Δούλεψα σε ηλεκτρονικά επιταχυντών. Οπότε γενικά ηλεκτρονικά ανιχνευτών. Δεν υπήρχε μια περίοδος που να έκανα πολλά πράγματα. Σε κάποια φάση χρειάστηκε, πριν από 10 χρόνια, ας πούμε, να γράψω ένα cross-compiler, να γράψω ένα κώδικα, ας πούμε, σε μια γλώσσα για να μεταφράζει από μια δεύτερη γλώσσα σε μια τρίτη γλώσσα. Το οποίο, εντάξει, είναι μια δουλειά η οποία γίνεται από ανθρώπους που έχουν υπόψη τους, ας πούμε, από κομπιούτερ. Γιατί εγώ δεν είμαι κομπιούτερας καθόλου, ας πούμε, αλλά την έμαθα τη δουλειά στην ανάγκη, ας πούμε, στο κασίδι το κεφάλι, ας πούμε, έμαθα και εγώ όλες τις δουλειές. Τώρα, παραδείγματος χάρη, σχεδιάζω μαγνήτες. Εντάξει, το οποίο έχω και στο τσεπάκι, μαγνήτες σας δείξω. Εγώ δεν είχα σχέση με σχεδιασμό μαγνητών, δούλευα για πολλά χρόνια στο Magnet Safety. Παρ' όλα αυτά, σε κάποια φάση ασχολήθηκα με τη διασκευή. Λοιπόν, αυτός. Για τους επιταχυντές ή... Αυτό για το καινούριο επιταχυντή που θέλουμε να φτιάξουμε, ένα από τα πιο δύσκολα πράγματα είναι να φτιάξει το τελευταίο μαγνήτη πριν από πλήρω. Αυτό που λέγαμε, τα 3 πράγματα που πρέπει να έχει. Ναι, αυτός λοιπόν είναι ένας ειδικός μαγνήτης, ο οποίος μπαίνει, είναι ο τελευταίος μαγνήτης πριν από τη σύγκρουση. Στη δικιά μας την περίπτωση του καινούργιου μηχανήματος είναι 2 μέτρα από τη σύγκρουση, ενώ ο ανιχνευτής είναι 12 μέτρα τουλάχιστον. Άρα είναι μέσα στον ανιχνευτή. Ο ανιχνευτής έχει ένα μαγνητικό πεδίο. Αυτός επίσης έχει ένα μαγνητικό πεδίο. Τα δύο μαγνητικά πεδία, το ένα επηρεάζει το άλλο. Δεν πρέπει. Οπότε είναι μια πολύ δύσκολη λύση για το πώς ακριβώς θα βρεις μια λύση. Τέλος πάντων, που να φτιάξεις και αυτούς τους μαγνήτες, οι οποίοι συγκεντρώνουν τη δέσμη. Είναι ιδιαίτερα ισχυρή αυτή η μαγνήτηση. Συγκεντρώνουν τη δέσμη 2 μέτρα πριν από το IP, το σημείο σύγκρουσης. Τέλος πάντων, ήταν τα σπεσιφικές ίσως κάπου δύσκολα, ήταν μια δύσκολη περίπτωση. Είπα, κάτσε να ασχοληθώ. Έφτιαξε λοιπόν αυτό το πρωτότυπο, το οποίο αυτή η διάσταση είναι σωστή, είναι κανονική, γιατί εδώ μέσα μπαίνει η σωλήνα δέσμης, αλλά στην πραγματικότητα αυτό είναι 3 μέτρα μακρύ, αυτό είναι απλώς ένα μικρό slice
αυτού του συστήματος. Και αν το δείτε από κοντά, θα δείτε ότι έχει ένα περίεργο σχήμα μέσα στο οποίο μπαίνει το υπεραγώνιμο καλώδιο. Για ψήξη, Όχι, μέσα μπαίνει το υπεραγώνιμο καλώδιο, το οποίο δίνει το μαγνητικό πεδίο. Και μάλιστα έχουμε δύο τέτοια rings, το ένα είναι αυτό και έχει ένα άλλο το οποίο είναι λίγο πιο μεγάλο και το οποίο κολλάει, μπαίνει από πάνω του. Και αυτή είναι μια καινούργια τεχνική που δεν χρησιμοποιείται ακόμα για μαγνήτες, είναι πολύ καινούργια ας πούμε. Και ελπίζω, ευελπιστώ να έχω τώρα στο γραφείο μου ολόκληρο το πρωτότυπο, να το τεστάρουμε εντός Δηλαδή αυτό που μας δείχνετε τώρα είναι ας πούμε... So, good morning. Good morning. Καλημέρα σας. Καλημέρα. I have some questions for the students in Greece. The questions mostly say about what a physicist does or what other occupations are here at CERN for the people, for the students in Greece to follow up when they grow up and they study at the university. Let me translate it. Η ερώτηση είναι τι ακριβώς θα κάνουν τα παιδιά μεγαλώνοντας αν θέλουν να ακολουθήσουν τον τομέα της φυσικής και των άλλων επιστημών που υπάρχουν στο CERN. I would like you to tell us who you are, what's the occupation and your place here at CERN. Θα ήθελα να μας πεις τι ακριβώς κάνεις, ποια είναι η δουλειά σου. Okay, so hi, I'm Jeff. I'm the teacher program manager at CERN, which means I take care of all the CERN teacher programs. Your surname? Jeff. Jeff, then the other one? Sorry, Jeff Wiener. Okay. Yeah. Okay. We only go by first name. Yeah. And I coordinate all the CERN teacher programs, and I also take active part in running them. And I'm a physics teacher by heart, so I was teaching physics in Vienna, and then I was lucky enough to come here to CERN. Το όνομά μου είναι Τζεφ, είμαι καθηγητής φυσικής, είμαι υπεύθυνος του προγράμματος παιδείας και εκπαίδευσης μαθητών στο CERN. You come from? I'm from Austria. Κατάγεται από την Αυστρία. Okay. Okay, and so the first question, at CERN, I'm one of the few physicists. That's something that most people probably don't believe, that at CERN, not everyone is a physicist. Instead, most people at CERN are engineers or computer engineers and IT nerds. But we also, of course, we have physicists here. We have applied physicists who take care of the machines. But we also have a medical service, for example. We have doctors or diplomats. I mean, we are a big organization. We have every single job. But most of us are really working in engineering, computing, calculating. Okay. Yeah. Στο CERN είναι δύσκολο να το πιστέψει κάποιος, αλλά είναι πολύ λίγοι οι φυσικοί. Ένας από αυτούς είμαι και εγώ. Οι πιο πολλοί είναι μηχανικοί, είναι γιατροί, είναι άνθρωποι των υπολογιστών, είναι άνθρωποι των δικτύων και υποστηρικτική εργασία, γραμματείς, πολύ μεγάλο κύκλωμα εργασιών. Go on. The question is how the Greek students would apply in order to come to CERN. Η ερώτηση είναι πώς μπορούν τα παιδιά στην Ελλάδα να επισκεφθούν το CERN και να εργαστούν στο CERN and work at CERN also in the near future. So, first of all, you need to study something. You need to go to university or have any education that somehow leads you either into engineering, science, whatever we have. Then, when you're a student at university, you can, for example, apply as a summer student. This is one of the best programs we run. It targets about university students in the third year. So it might take a while, but then if you're there, you can apply. And if you get chosen, you come to CERN in summer for up to 3 months, and you can work here. It's not just, a summer job, it's really working in projects. It's a fantastic opportunity. Okay. Πρώτα πρέπει να σπουδάσει κάποιος κάτι, οποιαδήποτε ειδικότητα, μετά να κάνει αίτηση και το πρώτο βήμα που μπορεί να γίνει είναι να έρθει σε καλοκαιρινά κάμπους, σε καλοκαιρινή εργασία, η οποία είναι 3 μηνών, όπου δεν θα είναι μόνο εκπαιδευτική, αλλά και εργασία κανονική, έμισθη, με μισθό. Okay. Okay, so this is one chance. Obviously, if you do that, you have already seen CERN, you know whether this is something that interests you. But it's not necessary. You can also just study and fulfill your studies, and then maybe you can start as a master's student. You can do your master's thesis at CERN, depending on what field of studies you do. Okay. Of course, we have a lot of PhD students at CERN. This is the main core of students that we have at CERN doing their PhD. Okay.
Αυτό που μπορείς βέβαια να κάνεις είναι να είσαι μεταπτυχιακός φοιτητής σε οποιαδήποτε ειδικότητα στο CERN και να κάνεις και το διδακτορικό σου, το PhD. Έχουμε πάρα πολλούς διδακτορικούς φοιτητές από όλες τις ειδικότητες του φάσματος των θετικών επιστημών. So, do you think CERN is one of the greatest ideas in Europe or global in order to fast forward the science and the future of the Earth, of our civilization? Πιστεύεις ότι το CERN είναι μία από τις καλύτερες ιδέες για να αναπτυχθεί το παγκόσμιο σύστημα επιστήμης και τεχνολογίας και να βοηθηθεί in order to take the chances for the humanity to be better, για να μπορεί η ανθρωπότητα να γίνει καλύτερη? Τι κερδίζουμε από τη λειτουργία του CERN? What's our gain from CERN's workout? Well, to answer the first half of the question, absolutely. CERN is really a role model when it comes to collaboration. This is something that I consider to, well, not just me, but I consider to be very important, to have people around the world work together and focus on one goal. In our case, it's really science, fundamental research. Okay. This is also one of our main goals. We really try to foster science and peace. Ο κύριος σκοπός λοιπόν του CERN είναι η ομογενοποίηση των ανθρώπων, δηλαδή μία πατρίδα, ένα είδος συνεργασίας, όλοι μαζί, από όλα τα κράτη της γης. And? But of course, fundamental research itself has a value. I mean, this is something that I, as a person, I'm interested in enlarging our knowledge. But, and that's the cool thing, if you've seen something from fundamental research, there will be some new technologies, something that impacts, influences our daily life. Και στη βασική έρευνα όμως του CERN αποτελεί πρωτοτυπία, καινοτομία και κάτι το οποίο μπορεί εδώ να ανακαλυφθεί, μπορεί να χρησιμοποιηθεί στο μέλλον στην καθημερινή ζωή και στην πραγματικότητα. Okay. And you probably know that, but I would just tell you, one of the most important technologies that just we invented is, for example, the touch screen or the World Wide Web. These were all invented at CERN. Και θα πρέπει να ξέρετε ότι η οθόνη αφής η οποία χρησιμοποιείται στα κινητά σας ή το World Wide Web, το www του ίντερνετ, ανακαλυφθήκανε αρχικά στο CERN και τώρα είναι χρησιμοποιήσιμα από εσάς παντού. Okay? So, in my opinion, the way CERN works, having people working together, this is exactly how we should do it globally. People should really work together and just enlarge our knowledge. And if by any chance we discover something interesting, that's a bonus. Okay. Και αυτό που πρέπει τελικά να γίνει είναι η παγκόσμια συνεργασία μεταξύ των ανθρώπων στο κομμάτι της επιστήμης, ώστε να βελτιωθεί η ποιότητα ζωής σε όλο τον πλανήτη. Okay. So, Jeff, it was very nice talking to you and giving us this information about CERN and about the life here. The teachers, the Greek teachers program, which participated this week at CERN with the education that we took and everything that you show us, is successfully fulfilled the dream of coming to CERN and visiting close by all the things that you do here. We're proud of you. We are trying to give it back to our country and to our students so as to take your places in the near future and continue the work that you do. Ευχαριστούμε, Τζεφ, που μας ενημέρωσες τόσες μέρες και για το πρόγραμμα των Ελλήνων καθηγητών φυσικής που ήρθαν και το ολοκληρώσανε. Με τις παρουσιάσεις σας θα μεταφέρουμε τις πληροφορίες αυτές στην Ελλάδα και να οδηγήσουμε στους μαθητές μας και στα παιδιά να πάρουν τη θέση σας κάποια στιγμή και να μας οδηγήσουν στο μέλλον. So, thank you very much. Thank you. It was nice meeting you. And okay, and say hello to the Greek students. Okay. Hello, Okay. greetings from CERN. Thank you. Come, do something, come back to us and become my boss. Okay. We need you. Thank you.